Καλησπερίζω τον υποψήφιο δήμαρχο σε ένα από τους μεγαλύτερους δήμους της Αττικής και ένα από τους μεγαλύτερους της χώρας, στο Περιστέρι, τον κύριο Γιώργο Σιδέρη. Κύριε Σιδέρη, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας και τους ακροατές σας, κύριε Μπογιόπουλε. Γιατί καταρχάς πιστεύετε ότι πάμε έτσι στα μουγκά σε ό,τι αφορά αυτές τις περιφερειακές και δημοτικές εκλογές? Πάμε με μια συνωμοσία της σιωπής, θα λέγαμε, γιατί δεν νομίζουμε ότι συμφέρει κανέναν από τα κυρίαρχα κόμματα, από τα κόμματα που υπηρετούν αυτή την πολιτική που βιώνει ο κόσμος αυτή την περίοδο, την ίδια του τη ζωή, και γιατί υπάρχουν και μεγάλες συμφωνίες. Αν παρατηρήσετε, κύριε Μπογιόπουλε, μια σειρά ψηφοδέλτια περιφερειακά αλλά και δημοτικά, θα δείτε ότι το ένα κόμμα, το κυβερνητικό, η Νέα Δημοκρατία, έχει στους συνδυασμούς τους υποψηφίους από τα άλλα κόμματα, το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ και Τούμπαλη. Θα δείτε δηλαδή ένα αλαλούμ, το οποίο αφορά ουσιαστικά μια κοινή στρατηγική που έχουν, και αυτή η κοινή στρατηγική που είναι προκαθορισμένη αφορά την ενιαία γραμμή που έχει το κράτος, η κάθε κυβέρνηση. Την είπε πολύ εύγλωτα ο κ. Μητσοτάκης. Είπε δηλαδή ότι θέλει εκλεγμένους που θα μπορούν να συμβάλλουν στο έργο της κυβέρνησης, θα μοιράζονται μαζί της τους ίδιους στόχους. Σε αυτό το πλαίσιο, καταλαβαίνετε, και με αυτά που έχουν γίνει την ίδια ώρα με τους διάφορους αγοραστούς, δεν υπάρχει κανένα περιθώριο για πολιτική συζήτηση, γιατί φοβούνται ο κόσμος να μην εκφραστεί έτσι όπως μπορεί να εκφραστεί την Κυριακή που έρχεται. Η θεωρία δηλαδή που λέει ότι στις τοπικές εκλογές δεν συγκρούονται πολιτικές, δεν έχει κατά την δική σας προσέγγιση βάση? Ότι εδώ να βάλουμε καλό διαχειριστή, να διαχειρίζεται καλά τα πράγματα και εν πάση περιπτώσει σας αφήσουμε την κομματική ταυτότητα παρά έξω. Ναι, κοιτάξτε, την τοπική αυτοδιοίκηση, διοίκηση τη λέμε εμείς, όλοι οι αγωνιστές της λαϊκής εισπύρωσης, έτσι την αποκαλούμε γιατί τέτοια είναι. Είναι ένα σύριαλ αυτό το περί τοπικής αυτοδιοίκησης, ένα μεγάλο παραμύθι. Θα μπορούσε να είναι το πιο σύντομο ανέκδοτο. Γιατί ξέρετε, εμφανίζονται διάφοροι αγαπητικοί των πόλεων, με διάφορα εφάνταστα ονόματα μάλιστα και σε κάποιους δήμους, οι οποίοι έχουν ένα κοινό χαρακτηριστικό, ότι θέλουν να εγκλωβίσουν τη μεγάλη μάζα του λαού, τους δημότες, με το πρόσχημα του φίλου, του γνωστού, του καλού προσώπου, του κουμπάρου, του μπατζανάκι, που όμως μια χαρά μετά θα ψηφίζει αυτά που θα του έρχονται από πάνω, θα ψηφίζει δηλαδή όρους, θα ψηφίζει επιχειρηματικά σχέδια και τη στήριξή τους έτσι όπως διαμορφώνονται ανά περιοχή, θα ψηφίζει ιδιωτικοποιήσεις, θα ψηφίζει εργολαβίες, και αυτά τα καλά παιδιά όλοι και οι ακομμάτιστοι θα βοηθήσουν τον Πρωθυπουργό να βάψει το χάρτη μπλε όπως ο ίδιος είπε, ή άλλα χρώματα που πιθανόν να εμφανιστούν, είτε πράσινα είτε ροζ, που συμφέρουν τα άλλα κόμματα. Το κυρίαρχο είναι ότι αυτές είναι πολιτικές εκλογές, γιατί πολιτικές είναι οι αποφάσεις που ακολουθούνται και στην τοπική διοίκηση. Και τα διλήμματα είναι πολύ απλά, κατά τη γνώμη μας. Εκεί στο Περιστέρι ενδεχομένως έχουν ένα πρόβλημα αν ξαναεκλεγεί ο νυν δήμαρχος το χρώμα, γιατί εκεί από ό,τι καταλαβαίνω τώρα, από ό,τι βλέπω, τον νυν δήμαρχο τον στηρίζει, στο Περιστέρι μιλάω πάντα, τον κύριο Παχατουρίδη, και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Αν είναι τόσο καλός, γιατί δεν τον στηρίζετε κι εσείς, να τελειώνουμε? Είναι δύο τα σκέλη της απάντησης. Το ένα είναι ότι, εντάξει, χρόνια τώρα ο κύριος Παχατουρίδης κατεβαίνει ως εκλεκτός της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό γίνεται τουλάχιστον μια 20ετία. Τώρα αποφάσισε ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ να τον στηρίξουν και επίσημα, ξεφτιλίζοντας, γιατί εμείς εκεί βάζουμε, αν θέλετε, μια πολύ σοβαρή πλευρά, τον κόσμο που τόσα χρόνια τους στήριξε, τους πίστεψε, και εμείς λέμε σε αυτόν τον κόσμο ότι εμείς έχουμε μάθει να τιμάμε αγώνες ενάντια στην κυβερνητική πολιτική και ενάντια στη διοίκηση Παχατουρίδη που έχουν γίνει πάρα πολλά χρόνια στο Περιστέρι. Αυτό που φανερώνεται στο Περιστέρι δεν είναι η δημοφιλία ή το αν είναι πετυχημένος ή όχι ο δήμαρχος. Φανερώνεται αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι στο Περιστέρι έτυχε και υπάρχει ένα πρόσωπο στο οποίο μια χαρά μπορούν να συνενώσουν την κοινή στρατηγική και την κοινή σύμπλευση που έτσι κι αλλιώς είχαν. Και αυτό δεν το είδαμε τώρα, το είδαμε και 4 χρόνια στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τώρα το αν είναι πετυχημένος κάποιος ή όχι είναι λίγο υπό αμφισβήτηση, ξέρετε, γιατί για μας δεν μπορεί να είναι πετυχημένος ένας δήμαρχος όταν είναι 200 παιδάκια έξω από παιδικούς σταθμούς κάθε χρόνο στο Περιστέρι.
όταν είναι άφαντος και δηλώνει αναρμόδιος για τους πληστηριασμούς των σπιτιών περιστεριωτών, για τις συγχωνεύσεις και τα κλεισίματα των σχολείων. Δεν είναι καλός και πετυχημένος ένας δήμαρχος που κρύφτηκε μέσα στην πανδημία, αλλά πριν από αυτή διαφήμιζε ότι ιδιωτική κλινική υπήρχε. Και δεν είναι και, αν θέλετε, πετυχημένος ένας δήμαρχος ο οποίος 21 χρόνια που διοικεί αυτή την πόλη, αυτή η πόλη πλημμυρίζει, είτε το ορεινό Περιστέρι, είτε η Τσαραβούτα, είτε δεκάδες γειτονιές, και δεν έχει κάνει ούτε ένα αντιπλημμυρικό, ενώ τα είχε πολύ καλά με όλες τις περιφέρειες, πολύ καλά με όλες τις κυβερνήσεις, και αυτό που αποδεικνύεται τελικά είναι ότι αυτά τα μεγάλα ποσοστά που έπαιρνε δεν τα χρησιμοποιούσε για να ασκήσει πίεση για το καλό του Δήμου και του Περιστεριώτη, αλλά για να τους βουλώσει το στόμα και να αθωώσει την όποια κυβέρνηση, γι' αυτό και με όλες τα είχε καλά. Πείτε μου κάτι, κύριε Σιδέρη, γιατί λίγο πολύ το Περιστέρι είναι γειτονιά όλων μας. Με εκείνη την ιστορία με το κέντρο υγείας στον Άγιο Ιερόθεο, τι γίνεται? Υπήρχε δεν ήταν ακριβώς φημολογία, ήταν επίσημη ουσιαστικά ομολογία διάφορων κυβερνητικών στελεχών, τοπικο-αυτοδιοικητικών, όπως ήθεστε να λέγονται, που ήθελαν να μεταφέρουν το κέντρο υγείας του Αγίου Ιεροθέου, ένα σημαντικό κέντρο υγείας στην πόλη του Περιστέριου, σε έναν άλλο δήμο. Για να έχει και ο άλλος δήμος κέντρο υγείας και να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Αυτό μπλοκαρίστηκε από τους αγώνες του κόσμου, όπως μπλοκαρίστηκαν και μια σειρά άλλες αντιδραστικές αλλαγές. Με την ευκαιρία όμως, επειδή η υγεία είναι λίγο πιο σοβαρό θέμα και πραγματικά οι Δήμοι θα έπρεπε πολλά χρόνια να βάλουν φωνή για τη στελέχωση, ειδικά της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Στο Περιστέρι, μάλιστα, έχουμε και ένα νοσοκομείο δίπλα, το Αττικό Νοσοκομείο, το μοναδικό νοσοκομείο της Δυτικής Αθήνας, και είναι πραγματικά εντυπωσιακό πως κανένας τους όλα αυτά τα χρόνια από τους διοικούντες που πρόσκυνται σε κυβερνητικούς συνδυασμούς δεν έβαλε φωνή. Δεν διεκδίκησε τα νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας να έχουν το απαραίτητο προσωπικό, να μπορεί ο κόσμος να έχει στοιχειώδεις υπηρεσίες περίθαλψης και στοιχειώδεις υπηρεσίες υγείας. Γιατί λαϊκή συσπήρωση την Κυριακή, κύριε Σιδέρη? Λαϊκή συσπήρωση, γιατί πρέπει να μπει καταρχήν ένα δίλημμα, και στον κόσμο εμείς αυτό το δίλημμα βάζουμε. Τι έχει ανάγκη, τι εκλεγμένους έχει ανάγκη, ποιος θα είναι δίπλα του. Λαϊκή συσπήρωση γιατί εμείς με τις θέσεις μας μπορούμε να διοικήσουμε δήμους. Το αποδεικνύουμε από την ιστορία μας καταρχήν. Το αποδεικνύουμε και σήμερα, που η Λαϊκή Συσπήρωση είναι η παράταξη που διοικεί ένα πολύ μεγάλο, τον τρίτο δήμο της χώρας, το Δήμο της Πάτρας, με τον Κώστα τον Πελετίδη δήμαρχο. Λαϊκή συσπήρωση γιατί εμείς δεν θα δηλώσουμε αναρμόδιοι για τα μεγάλα προβλήματα που έχει αυτός ο κόσμος που μας παρακολουθεί και που κατοικεί σε αυτές τις λαϊκές συνοικίες και γειτονιές. Και λαϊκή συσπήρωση γιατί όσο πιο ψηλά είμαστε, τόσο πιο πολλές νίκες θα έχουμε και τόσο πιο πολύ, έστω και ένας δημοτικός σύμβουλος παραπάνω ή μια ψήφος παραπάνω, θα κατατεθεί στον αγώνα για την υγεία, για τα προβλήματα των σχολείων και της σχολικής στέγης, για την προσχολική αγωγή, για τις υποδομές στο μαζικό αθλητισμό, στον πολιτισμό. Θα δυναμώσουν τα αντισυσμικά, τα αντιπυρικά έργα για τη διεκδίκηση για αυτά, η προστασία του πρασίνου, η διαχείριση των απορριμμάτων, που εδώ ξέρετε στη Δυτική Αθήνα μας θεωρούν την πίσω αυλή της Αττικής. Εκτός από το Χιτά Φιλής έχουμε σταθμούς μεταφόρτωσης απορριμμάτων μέσα στα κέντρα των πόλεων, έχουμε χιτή, έχουμε λατομεία και εργοστάσιο κομποστοποίησης που φτιάχνονται. Λαϊκή συσπήρωση δηλαδή, κύριε Μπογιόπουλε, με μια κουβέντα για όλα. Για όλα. Γιώργος Σιδέρης, υποψήφιος δήμαρχος Περιστερίου. Κύριε Σιδέρη, ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά, καλή δύναμη.